παρέλαση θα γίνει το επόμενο θέμα των ημερών. Εγώ, Σοφία μου, νωρίς ότι... Η κυρία Παγών είπε τι παρέλαση. Δεν θα κάνουμε Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Θα κάνουμε, λέει, παρέλαση. Άκου να σου πω, Σοφία μου. Ναι. Άκου να σου πω, Σοφία μου. Εγώ είμαι πατριώτης, δεν μπορεί να ψηφιτήσει κανείς. Ναι. Και, αν δεν γίνει παρέλαση, θα πέσει το φρόνημα. Μπορεί. Θα πέσει το φρόνημα. Εγώ, αν ήμουν κυβέρνηση, αν ήμουν στη θέση του οικονόμου, ναι, ή όποιου αλλού θέλεις, θα καλούσα τα μεγάλα κανάλια, αν θέλει και τα μικρότερα, και θα πει: κύριε, έχω αδυναμία να κάνω παράλυση φέτος λόγω πανδημίας. Θέλω 3 ώρες την ώρα της παρελάσεως αφιερωμένο το πρόγραμμα σε νταρατζούμ, νταρατζούμ. Και πήγε να πεις όχι. Σου λέει η κυβέρνηση: έλα εδώ, σε μένα έρχεται εδώ, σε σένα που είσαι η υπεύθυνη των ειδήσεων. Ακούστε, κυρία Παραδείση, λόγω αυτοκαταστάσεως δεν θα κάνω παράλυση. Αλλά το φρόνημα είναι φρόνημα. Θέλω το πρωί, 3 ώρες, 11 με 2, να μου έχετε πατριωτικά θέματα. Τι θα λέγες, όχι, εγώ θα βάλω τσα-τσα-τσα. Καλά, εμείς νομίζω ότι θα βάζαμε και 24 ώρες το 24. Τώρα, θα πάμε να κάνουμε παρέλαση όταν λέμε μη στριμώχνεστε. Ναι. Εγώ σου λέει πιο παράδειγμα. Ναι, ναι, και πολύ... Αυτό σου πει, να στριμωχτώ εγώ στην παρέλαση. Το βράδυ όμως μην πάω να στριμώξω την Ασπασία. Τι σχέση έχει η Ασπασία τώρα το βράδυ? Το χωράκι, παιδί μου, που θα πάει στην παρέλαση το πρωί. Τώρα μου στήθεται και ένα άλλο πρακτικό ζήτημα. Σου λέει, μπαίνω στα μέσα μεταφοράς ο ένας πάνω στον άλλον. Μπαίνω σχεδόν στα καταστήματα ο ένας πάνω στον άλλον. Τα πάρτι, τι παρέλαση γιατί δεν γίνει? Η πορεία γιατί έγινε έξω σήμερα? Απέτυχαν. Αυτή τη στιγμή στο κέντρο της Αθήνας έχουμε πάλι φοιτητές που διαμαρτύρονται για την έναρξη της νέας φοιτητικής χρονιάς. Και είναι ο ένας πάνω στον άλλον. Και τι πορεία μπορεί να γίνει και η παρέλαση? Όχι, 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 δεν έχουμε φοιτητές. Τι έχουμε? Γενικώς. Τι έχουμε? Έχουμε αριστερούς φοιτητές. Γιατί με βλέπεις? Γιατί βάζετε ταμπέλα στους φοιτητές? Γιατί να ξέρουμε ποια είναι η αφετηρία. Η αφετηρία ποια είναι? Ξέρουμε ότι η αφετηρία είναι η αριστερά. Είναι εφαλτήριον. Απ, μακριά γαϊδούρα. Δηλαδή όλοι οι φοιτητές που είναι αυτή τη στιγμή στον δρόμο είναι αριστεροί? Ναι, όχι, είναι δεξί. Πιθανόν. Διαμαρτύρονται για το καλύτερο. Έλα τώρα. Θέλουν... Έλα τώρα. Έλα τώρα, Σοφία. Καλύτερες σχολές. Μην τσιμπάμε, δεν τσιμπάμε. Δεν τσιμπάμε, Σοφία. Γιατί οι φοιτητές που είναι από τη δεξιά πλευρά δεν βλέπουν τα κακό σχήματα μέσα στα πανεπιστημιακά ιδρύματα, δεν μπορούν να διαμαρτυρηθούν, δεν κατάλαβα. Εγώ δεν ξέρω αν τα βλέπουν και πόσο τα βλέπουν και γιατί τα βλέπουν. Ναι. Αλλά αυτοί που είναι έξω ξέρω που ανήκουν. Νομίζω ότι τώρα η γενικότητα δημιουργεί πρόβλημα και θα διαμαρτυρηθούν πάρα πολλοί νέοι. Ας κάνουν ό,τι θέλουν. Διαμαρτύρονται τώρα για την αλλαγή βαθμολογίας. Διαμαρτύρονται ότι μετά από 2 χρόνια θα τους βγάζουν εκτός από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Διαμαρτύρονται που πιθανόν αύριο μεθαύριο θα τους διώξουν και από τις εστίες αυτοί που έχουν συμπληρώσει τα έτη από τις πανεπιστημιακές σχολές. Διαμαρτύρονται για τις μάσκες. Όχι, να μείνουν εκεί, ισόβια, να τρώνε. Είναι και ένας εκεί πέρα που είναι 78 ετών, φοιτητής και πάει και τρώει. Τι είναι αυτά? Πόσο είναι η σχολή? 4 χρόνια συζητήσω. Μη χάνεις χρόνια. Τι είναι αυτά που λες? Θα σοβαρευτούμε ή θα κάνουμε κοινωνία του νόμου και της τάξης ή θα κάνουμε, μπαράτε, πώς το λένε... Δεν έχετε παρακολουθήσει συζητήσεις για τα δικαιώματα των νέων. Είναι, έχω ακούσει όμως και για τις υποχρεώσεις των νέων. Εσύ έχεις ακούσει τις υποχρεώσεις των νέων? Ότι πρέπει να διαλύουν τα πανεπιστήμια, ότι πρέπει να προσέρχονται στα μαθήματά τους, ότι πρέπει να σέβονται τους καθηγητές και μην τους στάβουν ζωντανούς μέσα στα γραφεία τους. Αυτά δεν τα έχεις ακούσει? Καλά. Πάμε τώρα σε αυτό το θέμα, γιατί και έχω τις ενστάσεις. Και εγώ επανέρχομαι άλλη μια φορά γκρινιάζοντας ότι η κυρία Κεραμέως δεν φτάνει να αντιμετωπίσει αυτές τις προκλήσεις οι οποίες είναι αντεπόρτας. Εντάξει, τι να κάνει και ο κύριος Συρίγος όμως? Προσπαθεί να μεταφέρει εγώ πράγματα. Εγώ είπα τον κύριο Συρίγο σε μια ενδεχόμενη πρόταση. Υπάρχουν και άλλοι που θα μπορούσαν να πιάσουν τα. Ποιος άλλος? Δεν ξέρω ποιος άλλος, δεν είναι δική μου δουλειά. Εγώ είπα ένα όνομα, πάει. Ας ψάξει να βρει ο Μητσοτάκης που έχει την ευθύνη. Αλλά με αυτό δεν θα τσουλήσει. Όπως το είχαμε πει από εδώ πέρα πέρυσι. Λες, είναι πολύ καλό παιδί ο Κικίλας. Πάρε τον Καπαλού, τον έβαλε στον τουρισμό. Δείχνει κινητικότητα, δείχνει αποφασιστικότητα, δείχνει γνωριμίες να διαθέτει παντού. Και τον έσωσε. Δεν μπορούσε να το πάει άλλο το πράγμα.
και να που είναι 50. Ναι. Το ότι είναι 50, δεν φταίει ο πλεύρης που είναι μια εβδομάδα. Λοιπόν, ας τα καταλάβει αυτό ο κ. Μητσοτάκης, ότι οι λάθος επιλογές σε λάθος πόστα έχουν κόστος.